ότι πλευρότη κομμάτων σωμών διαζησή φιλανθρωπίων εις γυναίκα μηνάς, έλεγε αυτού του καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και την μητέρα και προσκολητήσε μελίσσας, αν τον Ιακώβη αγίν συνάψας και εξόρμον ευλογήσας, είναι φανερός ότι σωτέρει μαλιστή, η ένωμος συζυγία και η εξαρτής παιδοποιία, τους αρέσμα της ειρήνης, σπέρμα μακρόβια την επιτέλης χάρη, των απαράγητων της δόξης στέφανου. Ότι Θεός ελέος πλημώνει πλατωνία Εκτακτός ηγείται ο Θεός ημών, ότι μυστικού και όργα, τούτον είναι σκούμερτος τόπου και σάρξη της οργός μου, ότι κλειβήσει την κοινία την εκπρόντος αυτής ανεκδιάπη. Μένε και εν τούτου καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα, και προσκολητήσετε προς τη γυναίκα αυτού, και ως ευλόγησαν στον Αβραάμ και τη Σάρα, τον Ισαάκ και τη Ρεβέκα, τον Ιακώβ και πάντας τους πατριάρχας, τον Ιωσήφ και την Ασσυρέ, Μωυσέα και Σεφόρα, Ιωακήμ και την Άννα, Ζαχαρία και την Ελισάβετ, τρεις πέδες εκπληρός, καταπέμψες αυτής πρόσεων και βαμόφεν, και έρχεται παντούς η χαρά εκείνη, την έσχερη μακαρία φαίνει ότι έρθει τον Τύρος, ως εμνημόνευσας τον Αγίο σου Πεσσαράτου των Μαρτύρων, καταπέμψες αυτοί σου ανώθεν τους στεφάνους, μνημόνευσαν Κύριο Θεός ημών, και των αναδρεψόντων απ' τους γονέων, ότι έστι χαράν κόφτη, μνημόνευσαν Κύριο Θεός ημών, του δούλου σου Δήλωνα και της δούλης σου Δήμητρα και ευλόγησον αυτούς. Μόλισαν της καρμών απλάσσες εκτός των άνθρωπον και της πλευράς αυτών υπαρεμήσας γυναίκα και συζέψες αυτών παρικρών και ταυτάσμες στην βασιλεία υπέρκειας και ημάς του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος στέφεται ο τους Θεοβύρων και του Θεοδήμητραν, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στέφεται ο τους Θεοβύρων και του Θεοδήμητραν, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στέφεται ο τους Θεοβύρων και του Θεοδήμητραν, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στέφεται τη Θεοδήμητρα των Θεοβύρωνα, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στέφεται τη Θεοδήμητρα των Θεοβύρωνα, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στέφεται τη Θεοδήμητρα των Θεοβύρωνα, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν.